Καλώς ήρθατε στο podcast Τζέρικο. Μαζί θα εξερευνήσουμε θέματα που σχετίζονται με την κακοποίηση στις ρομαντικές σχέσεις. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ εάν οι συμπεριφορές του ή της συντρόφου σας είναι ασφαλείς ή αν θα έπρεπε να σας ανησυχούν? Έχετε ακούσει ποτέ τη λέξη συνένεση? Γνωρίζετε τα δικαιώματά σας? Ελάτε να ακούσουμε μαζί τι απαντούν οι ειδικοί στις ερωτήσεις των νέων. Ως παιδί έχω δικαιώματα? Φυσικά, και υπάρχουν κείμενα γι' αυτό, όπως η Συνθήκη για τα Δικαιώματα του Παιδιού. Τα παιδιά έχουν δικαίωμα στην ενημέρωση, στον ελεύθερο χρόνο, την ψυχαγωγία, την υγεία, στην εκπαίδευση, στην ιδιωτική ζωή, την ελευθερία γνώμης και έκφρασης και πολλά άλλα. Ως παιδί, θα πρέπει επίσης να θυμάσαι ότι πρέπει να προστατεύεσαι από κάθε μορφής βία, εκμετάλλευση, παραμέληση, σωματική, ψυχολογική, πνευματική ή σεξουαλική κακοποίηση. Είναι υποχρέωση της πολιτείας να σε προστατεύει από τη σεξουαλική βία και εκμετάλλευση, όπως ο εξαναγκασμός σε σεξουαλική δραστηριότητα, η πορνεία και η πορνογραφία. Πρέπει ακόμη να προστατεύεσαι από την οικονομική εκμετάλλευση, από τα ναρκωτικά, την υπαγωγή ή και την πώληση. Πρέπει να προστατεύεσαι από κάθε μορφή εκμετάλλευση που μπορεί να βλάψει την ευημερία σου. Και κανείς δεν μπορεί να επεμβαίνει επειδή έτσι θέλει ή παράνομα στην ιδιωτική σου ζωή, την οικογένεια, την κατοικία ή την αλληλογραφία σου. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Αυτή η συζήτηση ήταν μέρος της σειράς 6 mini podcast Τζέρικο, μιας πρωτοβουλίας που συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση για την ευαισθητοποίηση για την παιδική σεξουαλική εκμετάλλευση. Μείνετε συντονισμένες και συντονισμένοι για τα επόμενα επεισόδια της σειράς και μέχρι τότε ας συνεργαστούμε για να σπάσουμε τη σιωπή, να αντιμετωπίσουμε τα ταμπού και να κάνουμε μαζί τη διαφορά. Ας είμαστε όλες και όλοι μαζί μέρος της αλλαγής.